και εκείνα μπροστά είναι τα ψαρά. Ναι. Υπάρχουν κάποιες γεύσεις που αν δεν ταξιδέψεις στον τόπο τους, δεν θα έχεις την ευκαιρία να τις δοκιμάσεις ποτέ. Μου έχεις κάνει τρομερή ζημιά. Δεν το πιστεύω. Έκανες μία τρύπα και η γεύση μαστίχα μέσα, Ναι. Είναι από τα πιο ωραία γλυκάκια που έχω φάει, Σοκ. Πω πω, πεντανόστιμο. Στα απομακρυσμένα ψαράκια στην Αρχοντική Χίο έζησα μία από τις πιο ιδιαίτερες γαστρονομικές εμπειρίες του Άκης Φουτούρ. Ελάτε μαζί μου. Συνήθως αυτό που κάνουν όλοι είναι να έρχονται στη Χίο και από την Πολυσσό να παίρνουν το καραβάκι και να πηγαίνουν απέναντι. Μου αρέσει πάρα πολύ το γεγονός ότι αυτό το καραβάκι κάνει καθημερινά αυτό το δρομολόγιο για να συνδέει τα ψαρά με τη Χίο και αυτοί οι άνθρωποι να μην νιώθουν απομονωμένοι. Το δεύτερο που μου έχει κάνει εντύπωση με αυτό το καραβάκι είναι το ότι έχει μία τάξη, μία αλφαδιά. Δεν ξέρεις την ατάκα, έτσι. Ναι. Είναι πολύ νοικοκυρεμένο, οι άνθρωποι όλοι μέσα θέλουν να σε εξυπηρετήσουν. Όπου και να πας στο καραβάκι, αν και παλιό, είναι πεντακάθαρο. Το μέγιστο που είχες να πιάσεις ταιριά πόσο ήτανε? Θυμάσαι? 40 μέρες. 40 μέρες. 40 μέρες ουρανό και θάλασσα είναι δύσκολο. λίγο δύσκολο, ναι. Υπήρχε κάποιο μέρος που να πεις ότι αφήνω την Ελλάδα για να παραμείνω εκεί? Όχι, δεν νομίζω. Δεν θα άφηνα την Ελλάδα με τίποτα. Τώρα βέβαια έχεις γίνει μόνιμος κάτοικος των ψαρών. Ναι. Τιμόνι δεξιά, πάμε κιόλα. Έχω γυρίσει πολλά νησιά του Αιγαίου, αλλά νομίζω τα ψαρά είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Τα ψαρά είναι ένας μαύρος βράχος με 200 μόνιμους κατοίκους, κυριολεκτικά στη μέση του Αιγαίου. Οι ψαριανοί έχουν μέχρι και τη δική τους σημαία και περηφανεύονται πολύ για την ιστορία τους. Η κυρία Μαρουσό είναι η ιδιοκτήτρια του μοναδικού φούρνου που υπάρχει στα ψαρά. Από τότε που πέθανε ο άντρας της, το λειτουργεί ολομόναχη. 20 ολόκληρα χρόνια φτιάχνει καθημερινά ψωμί και πίτες για όλο το νησί. Κυρία Μαρουσό! Καλώς μου το! Τι κάνετε, Καλώς μου το! Έλα πάνω! Έρχομαι. Έλα να σε δω. Καλώς μου το! Πόσο καιρό έχω να σε δω? Έχω να έρθω 2 χρόνια. 2 χρόνια έχουν περάσει κιόλα. Ξέρω εγώ. Κάνουμε το ψαριανό μπουρέκι με το φύλλο. Τώρα για αυτή την πίτα πόσα φύλλα χρειάζεσαι? Γύρω στα 8 με 9. 8 με 9 φύλλα. Ναι, 8 με 9 φύλλα. Και αυτό φαντάζομαι τα τυλίγεις
Ναι. Γύρω-γύρω. Αλλά με σπιράλα δικό που- μας τυρί. Ναι. Το τυρί το Με το δικό μας παραδοσιακό. τυρί, με το ψαριανό μας τυράκι που είναι κάτι το ιδιαίτερο. Άκη. Καλά, οι Ιταλοί τρώνε τη σκόνη από τα ψαρά, όλοι τους, γιατί τολμώ να πω ότι είναι πολύ καλύτερο από την παρμεζάνα, δεν συγκρίνεται. Παλαιωμένη παρμεζάνα ακόμα δεν πιάνει τίποτα μπροστά σε αυτό το τυρί. Γιατί είναι από εγωπρόβιο γάλα της περιοχής, είναι πολύ premium, γι' αυτό και δεν μπορούν να το εξάγουν, είναι η μικρή ποσότητα που βγάζουν, οπότε τυχερός όποιος το δοκιμάσει. Και να το μπουρέκι. Να το μπουρέκι που φτιάξαμε. Για δοκίμασε να μου πεις. Είναι αυτό που δεν μπορείς να μιλήσεις. Πω. Έχετε φάει ποτέ μπατόν σαλέ? Τι λέω τώρα. Μπατόν σαλέ είναι αυτά τα ωραία τα μπισκοτάκια που έχουν το τυρί από πάνω και τα τρώμε όλοι και τα λατρεύουμε. 10 φορές καλύτερο και σε πίτα. Τι άλλο να πω. Πώς είναι δυνατόν ένα φύλλο με λίγο τυράκι να είναι τόσο νόστιμο? Δηλαδή και να το δει κάποιος θα πει εντάξει μωρέ, τι είναι. Τι είναι, ναι. Μία απλή πιτούλα είναι. Είναι από τις πιο ωραίες πίτες που έχω φάει. Από πότε τον έχεις στο φούρνο? 84. Υπήρχε άλλος φούρνος? Όχι, δεν υπήρχε. Το φέρνανε το ψωμί από τυχείο με καραβάκι. Και ανοίξαμε το φούρνο και ήταν μια χαρά. Δουλέψαμε πολύ καλά, παντρέψαμε τα παιδιά μας. Μπορεί να κουράστηκα, αλλά μου έδωσε πολλά ο φούρνος. Όχι, κυριολεκτικά αυτός ο φούρνος είναι η ζωή σου. Η ζωή μου, ολόκληρη, Άκη Ναι. μου, ολόκληρη η ζωή μου είναι ο φούρνος. Τον αγαπώ πάρα πολύ και αγαπώ και τη δουλειά μου. Άφησα την κυρία Μαρουσό και ξεκίνησα για την εξοχή των ψαρών. Στο νησί έχει μόνο ένα χωριό, εκεί που μένουν όλοι οι κάτοικοι του νησιού. Σε ένα πλάτωμα που λέγεται εξοχή βρίσκονται τα χωράφια και τα περιβόλια των ντόπιων. Την εποχή που πήγα έψιναν σίκα και τα ετοίμαζαν για να τα αποθηκεύσουν το χειμώνα. Τα ψαριανά με τη γαλάκια για τη γέμιση των σίκων είναι έτοιμα. Θα σου βάλω μια σουμάδα, Να σας Άκη, ευχαριστήσω που ήρθατε να με δροσιστείς. βοηθήσετε. Καλώς όρισες. Το προσφέρουμε το καλοκαίρι. Μπράβο, Ανδρέα. Και τα σίκα. Τώρα τι κάνουμε? Φτιάχνουμε παστελαριές. Πώς γίνονται αυτές? Λοιπόν, παίρνουμε τα σίκα, τα φουρνίζουμε πρώτα Ναι, και έχουμε ετοιμάσει αμυγδαλάκι, καβουρδισμένο, σισάμι και κανέλα. ωραία. Ανοίγουμε το σίκο, κάνουμε μία έτσι, δηλαδή Το πανάρις. ναι, ακριβώς. Την πελαδόκολα μέρο που είναι το... Ναι, μισό το λεπτό. πιέσουμε. Και κόβουμε άλλο ένα. Και το παντρεύεις. Και το παντρεύω, ακριβώς. Και γίνεται ένας πολύ ωραίος γάμος. Η μερό που κάνει τις παστελαριές, εδώ συνηθίζουμε να βάζουμε και ένα μυγδαλάκι μέσα. Αυτό είναι μεγάλο, πάρ' το για παστελαριά. Ναι, βεβαίως. Κάποια άλλα, διαλέγουμε ένα πιο Αυτό είναι μικρό. μικρουλάκι. Ναι, λοιπόν, το κόβουμε, παίρνουμε ένα ψαριανό μυγδαλάκι, Πώς το είπαμε το ένα, παστελαριά. Παστελαριά. Και το άλλο με το αμύγδαλο πώς το λέμε? Σικαλάκι με αμύγδαλο, απλά. Εδώ τι έχεις κάνει, απλά τα έχεις ψήσει τα αμύγδαλα στο φούρνο. Τα αμύγδαλα είναι στο φούρνο, τα σίκα τα πλένουμε πρώτα, να έχουν λίγο υγρασία στο φούρνο. Θέλει στους 200 βαθμούς καμιά ωρίτσα. Τώρα τι κάνεις, Είναι βάζεις ωραία. βασιλικό εκεί Λοιπόν, αφού το έχουμε φτιάξει μία στρώση παστελαριές, βάζουμε και λίγο βασιλικό για να έρθει να Πιο μυρίσει. αρωματικό. Ακριβώς. Ναι, και αυτό ο βασιλικός θα μείνει μέχρι να καταναλωθούν. Αυτό, είναι Άκη, θα το πολύ ωραία. προσφέρουμε σε σένα. Ναι. Σε ευχαριστούμε που ήρθες. Να το πίνεις το βράδυ στο σπίτι με τσιπουράκι και με τι άλλο θες. Ωραία. Αν μπορούσατε μόνο να καταλάβετε τη φανταστική μυρωδιά που είχε αυτό το μέρος, όλο το νησί μοσχοβόλαγε τη Μάρη. Και φτάνει η ώρα να βγάλουμε το μέλι των ψαρών. Τι μπορεί να πάει στραβά? Για φέρει κι εγώ λίγο, να βοηθήσω. Α, και αυτός εδώ πέρα ο καπνός, καπνίζει με τα μελίσια για να είναι πιο ήρεμα, για να μην μας επιτίθονται. Και μόνο πευκοβολώνεις βάζεις μέσα? Ναι, όλο. μόνο πευκοβελώνες. Τις ζαλίζει αυτό και είναι πιο υποτονικές για τους χειρισμούς που πρέπει να κάνουμε. Μυστικά για να βγάλεις καλό μέλι ποια είναι?
Άλβα και το Μέγα είναι ο τόπος που θα τα έχει στα Μελίσια. Εμείς τα Μελίσια τα έχουμε. Το νησί δεν τα μετακινούμε από το νησί, παραμένουν εδώ πέρα. Η μόνη ανθοφορία που έχουμε εδώ είναι το θυμάρι. Και γι' αυτό κιόλας είναι τόσο έντονο το μέλι μας. Σε ανάλυση που κάνουμε κάθε χρόνο, οι γερόκοκοι φτάνουν στο 96%. Είναι δηλαδή αποκλειστικά και μόνο θυμάρι. Θα μου δείξει μέσα. Βέβαια. Θα καπνίσουμε το μελίσι μπροστά. Πώς το κάνω? Να τις ηρεμήσουμε, έτσι θα ρίξουμε καπνό. Δεν θυμώνουν τώρα. Όχι, λίγο, εντάξει. Και λίγο εδώ πέρα στα παράθυρά τους. Αμέσως αναστατωθήκαν. Τις Ναι, άκουσες, αναστατωθήκανε. Λένε κάποιος ήρθε. Γεια σας, είμαι ο Άκης. Πω. Θα καπνίσουμε λίγο τώρα από πάνω. Ρίξε λίγο να πάνε έτσι μέσα. Με ένα ψουτ που έκανα, άκουσα. Βέβαια. Λες και βγήκε. Ναι, αυτές τώρα κατεβαίνουν Ήχος κάτω. από μουσικό όργανο. Έχουν έρθει και μου επιτίθενται. Οι μέλισσες στα ψαρά επιτίθενται με τρόπο που δεν έχετε ξαναδεί. Ταπ. Προσπαθούν να με ορμήξουν, αλλά ευτυχώς έχω τη στολή. Η στολή εδώ πέρα είναι πραγματικά σούπερ ήρωα που φοράς για να πας να βγάλεις το μέλι. Γιατί έχεις να αντιμετωπίσεις τις μέλισσες των ψαρών. Το τεινάζουμε τώρα για να πέσουν οι πολλές και με τη χτένα το χτενίζουμε για να φύγουμε και να μην τις τραυματίσουμε. Α, αυτή η χτένα είναι. Ναι. Για να μην τις τραυματίσουμε, να μπορέσουμε να το πάρουμε χωρίς να πάρουμε καμιά μαζί μας. Φίλε, άμα δεν φορούσαμε στολή, τι θα έχει γίνει εδώ Θα πέρα? μας είχαν φάει ζωντανούς. Εσείς βλέπετε μόνο εμένα. Άμα βλέπατε και όλους τους υπόλοιπους που υπήρχαν γύρω, θα βλέπατε ότι από το πρώτο δευτερόλεπτο είχαν εξαφανιστεί. Σε βαρούσαμε. Μπελές πες. Μελισσούλες μας. Δεν σας παίρνουμε όλο το μέλι, θα σας αφήσουμε λίγο. 6, θα αφήσουμε τις 4 μέσα. Αφού λοιπόν πήραμε τις κερίθρες, ήρθε η ώρα να βγάλουμε το μέλι. Φτάσαμε. Βγάζω, Ναι. Πάμε μέσα. Πάμε μέσα, ναι. Άστο εδώ πέρα κάτω. Βγάζουμε την κερίθρα. Βγάζουμε την κερίθρα, ναι, και την απολεπίζουμε με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο. Βγάζουμε το κεράκι για να μπορέσει να τη βάλουμε μετά στη φυγόκεντρη για να τρέξει το μέλι. Να το κάνω. Ναι, βέβαια. Έλα να δοκιμάσεις. Είναι ωραίο. Το έχω. Να μην πηγαίνει πολύ βαθιά, Για να μην το βγάζει το μελάκι του. για να μην χαλάει και την κερίθρα, γιατί αυτή θα ξαναχρησιμοποιηθεί για του χρόνου. Την ξαναφτιάχνουν όμως. Ναι. Ό,τι χαλάσει, καταστραφεί, την ξαναχτίζουνε και την ξαναγεμίζουνε πάλι. Νομίζω για μεροκάματα δεν μου πάρεις, από ό,τι φαίνεται. Όχι. Γίνε λίγο διακριτικός, πες θα μπορούσες με λίγο εκπαίδευση να κλάσεις. Με λίγο εκπαίδευση κάτι μπορεί να γίνει. Εδώ πέρα σου κόψω ένα κομμάτι για να δοκιμάσεις. Καλά, είναι πολύ γκουρμέ να τη βγάλεις ένα γλυκάκι την κερίθρα, Και πρέπει να ξέρεις και να την τρως. Το κεράκι που μένει τρώγεται. Ναι. Πεντανόστιμο. Δεν είναι καταπληκτικό. Το τρως σαν σκέτο, σαν γλυκό του κουταλιού. Ναι. Είναι τόσο νόστιμο. Όποιος το δοκιμάσει, την πρώτη χρονιά μπορεί να πάρει 3-4 κιλά να το δοκιμάσει. Την επόμενη χρονιά είναι σίγουρα 20 και 30 κιλά. Τα έχει πάρει μόνο για το σπίτι. Καταπληκτικό. Για το σπίτι, για τα παιδιά, γιατί είναι αγνό. Είναι όπως το πήραμε, έτσι θα το βγάλουμε στο φυγόκεντρο και μετά το βάλουμε στο καζάνι. Δεν περνάει καμιά άλλη επεξεργασία. Αλλά ο Γιάννης δεν αφήνει να πάει τίποτα χαμένο. Ουσιαστικά ξεπλένει τις κερίθρες με νεράκι και αυτό το νεράκι το δένει με αλεύρι και φτιάχνει το γλυκό του. Μελοκουρκούτα, κυρίες και κύριοι. Ακούγεται απλό, αλλά όταν το δοκιμάσεις... Πεντανόστιμο, ρε φίλε. Τι είναι αυτό? Ζεστό το τρως ή κρύο? Μένα μου αρέσει πάρα πολύ ζεστό. Ζεστό είναι καταπληκτικό. Αλλά και κρύο τρώγεται, είναι υπέροχο. Φίλε, είναι από τα πιο ωραία γλυκάκια που έχω φάει, Είναι πεντανόστιμο. Έχει φτάσει σχεδόν απόγευμα και δεν είχα καταλάβει πως πέρασε η μέρα. Το νησί έχει μία απίθανη ηρεμία, αλλά κρύβει μία αντάρτικη ψυχή. Οι ψαριανοί ήταν από τους πρώτους που ξεκίνησαν τον απελευθερωτικό αγώνα το 1821 και το πλήρωσαν με τη ζωή τους. Στον ψαρών την ολόμαυρη ράχη, ναι, αυτήν για την οποία διαβάζαμε στο σχολείο, υπάρχει σήμερα ένα μνημείο που θυμίζει τη θυσία των ψαριανών για όλη την Ελλάδα.
Λίγο πιο πέρα από το μνημείο βρίσκεται το μικρό ταβερνάκι της Γαριφαγιάς. Τίποτα δεν φανερώνει το πόσο σημαντικό γαστρονομικό σποτ είναι για το νησί. Λοιπόν, η Γαριφαγιά είναι μια κυρία φανταστική που έχει ζήσει όλη της τη ζωή στα Ψαρά. Έχει φύγει ελάχιστες στιγμές από το νησί και είναι καταπληκτική μαγείρισα. Δεν υπάρχει άνθρωπος στο νησί που να μην την προτείνει. Με το που σκάσεις μύτη στα Ψαρά θα σου πούνε να πας να φας τη Γαριφαγιά Αστακό. Αλλά τόσο ανυπόμονος δεν ήμουν ποτέ. Αμάν! Τι έφερες εδώ. Κάτσε. Αστακό σκορδαλιά. Κάτσε να τα βγάλω εγώ. Τηγανιτό χταπόδι. Αγαπάμε Άκη. Και εμείς αγαπάμε Γαριφαγιά. Αγαπάμε. Και λαδάκι. Και λαδάκι. Αυτό είναι για ένα άτομο ή θα φας μαζί μου? Όχι, δεν θα φάω εγώ. Πάω μόνος μου. Τον έχουμε μπουχτίσει εμείς τον Αστακό. Έχει πολύ αστακό η περιοχή, έτσι? Πάρα πολύ και παλαιότερα είχε και περισσότερο Άκη. Αστακό με σκορδαλιά. Δεν το έχω ξαναφάει εγώ ποτέ μου. Γιατί η σκορδαλιά είναι γενικά αρκετά δυνατή, οπότε λες με τον αστακό δεν πηγαίνει, γιατί άμα τα φάω μαζί, το ένα θα σκεπάζει την γεύση του άλλου. Όντως σκορδαλιά με αστακό. Ναι, παλαιότερα. Τι είναι παραδοσιακή συνταγή αυτή? Άκη μου, παλαιότερα δεν ήξεραν αστακό μακαρονάδα και αστακό με γκιουβέτσι που κάνουμε εμείς εδώ και τέτοια. Ναι. Ήτανε, τον ξέραν τον αστακό έτσι, τον έκανανε, τον εκαθαρίζανε βέβαια. Με σκορδαλιά. Ναι, με σκορδαλιά. Και κάνω τη δοκιμή. Βάζω αστακό και σκορδαλιά. Στόμα. Και λέω δεν είναι δυνατό. Με έχεις τρελάνει, δεν το πίστευα ότι θα φάω τόσο ωραία βραδιάτικα. Ευχαριστώ. Τι συνταγή είναι αυτή που δεν την έχω φτιάξει ποτέ στη ζωή μου? Σοκ. Συνδύασες το πιο ακριβό πράγμα που υπάρχει σε ένα τραπέζι, τον αστακό, με το πιο ταπεινό που είναι η σκορδαλιά. Σκορδαλιά, ναι. Και τα έκανες ένα. Όταν κάποιος έρθει στα Ψαρά, θέλει 2-3 πράγματα. Θέλει μια παραλία να κάνει μπάνιο, που την έχει. Ναι. Θέλει να μείνει κάπου που πια το έχει, γιατί έχει γίνει φοβερή προσπάθεια στο νησί. Και θέλει να φάει κάπου καλά. Που το έχει. Ναι. Οπότε αυτή είναι η τριπλέτα της επιτυχίας για οποιοδήποτε μέρος. Άμα αυτά τα τρία υπάρχουν, ο κόσμος έρχεται. Άρα εσύ είσαι ένα σήμα κατά τεθέν του νησιού εδώ πέρα. Εγώ θέλω να τον εξυπηρετώ τον κόσμο. Μ' αρέσει να μαγειρεύω. Να φάω και χταπόδι? Βεβαίως. Χταπόδι τηγανιτό. Ναι, τηγανιτό. Με τι, με αλευράκι? Ναι, σκέτο. Όπως το βράζομαι, κανονικά το χταπόδι, το βάζουμε στο αλεύρι και το τηγανιτό. Εντάξει, δεν μου έφερες ούτε ξύδι, ούτε λεμόνι, τίποτα. Αυτό σκέτο. Αυτό σκέτο. Γιατί είναι η σκορδαλιά με το ξύδι, δεν κάναμε κάτι άλλο. Μου έχεις κάνει τρομερή ζημιά. Γιατί αυτό που τρώω είναι τόσο νόστιμο που θέλω να το φάω πολύ σιγά, ενώ είμαι λέμαργος. Τώρα θέλω να το φάω γρήγορα. Ήταν από τις πιο νόστιμες μπουκές που έχω δοκιμάσει. Θα στορκίζομαι. Εσύ είπες ότι τον αστακό τον έχεις βαρεθεί. Ναι. Εγώ τον ετρώγω μια φορά το χρόνο, κάθε 25 Μαρτίου. Ναι. Τον ετρώγω σκορδαλιά έτσι. Α, για την 25η Μαρτίου. Α, εσείς εδώ πέρα δεν βγάζετε μπακαλιάρο σκορδαλιά? Α, βγάζομαι μπακαλιάρο σκορδαλιά. Και αστακό σκορδαλιά. Α, ναι, αλλά εγώ θα τον εφάω δηλαδή. Είναι η πρώτη φορά που τρώω αστακό κομμένο στη μέση χωρίς να ρίξουν βούτυρα από πάνω. Και είναι η πρώτη φορά που τρώω φαγητό και δεν σκέφτομαι το γλυκό. Δεν θέλω να τελειώσει. Έχω και γλυκό. Θα πάω να σου φτιάξω σβίγκους. Μήπως είναι υπερβολή? Όχι. Παλαιότερα στα Ψαρά δεν ξέρανε γλυκά να κάνουν οι γυναίκες. Κάνανε κάτι παραδοσιακά. Λοιπόν, ένα από αυτά είναι και οι σβίγκοι. Τους ξέρω. Τους ξέρεις. Γιατί είδα μια φορά που τους έκανες. Ναι. Οι σβίγκοι γίνονται ουσιαστικά με αλεύρια, βουλάκια, βουτυράκια. Είναι κάτι παρόμοιο με τη ζύμη των σου. Αλλά διαφορετική. Δεν είναι η ίδια. Στο τέλος, κάνουμε μπαλάκια, κάνουμε μία τρύπα στη μέση και τα τηγανίζουμε σε μπόλικο λαδάκι. Είναι σαν τηγανιτά λουκουμαδάκια ή ντονατσάκια. Τους κάνεις καλούς? Θα το πεις, θα το διαπιστώσω. Δεν θα φάω πολύ, γιατί θα ευχαριστηθώ το φαγητό μου. Ναι. Τέλεια. Άφησα πίσω μου τα Ψαρά με βαριά καρδιά. Θα μπορούσα να κάτσω μέρες πολλές εδώ, αλλά ήθελα να συνεχίσω τη γαστρονομική εξερεύνηση σε ένα άλλο αγαπημένο μου νησί, τη Χίο. Το πρώτο ραντεβού της ημέρας ήταν στο Πιτιός. Σε αυτό το ορεινό κτηνοτροφικό χωριό, οι χιώτες συνηθίζουν να ανεβαίνουν τις Κυριακές για να φάνε δύο πράγματα. Κοκκινιστό κατσικάκι και χερίσια μακαρόνια.
Γεια σας! Καλώς τον. Καλώς τον. Τι κάνουμε? Καλώς όρισε. Μακαρόνια. Μακαρόνια. Η πατρίδα τους, η παράδοση του μακαρονιού είναι εδώ. Η παράδοση του μακαρονιού. Βέβαια. Να το πάρουμε από τους Ιταλούς δηλαδή. Καμία σχέση με τα δικά μας μακαρόνια, δεν τα κάνει κανένας. Δηλαδή πώς γίνονται αυτά? Λοιπόν, η πρώτη του ύλη είναι το αλεύρι νερό αλατάκι, καλό ζύμωμα, σφιχτή ζύμη και με το ξυλάκι αυτό που είναι ο σπάρτος. Τον ξέρεις το σπάρτο? Το έχω. Λοιπόν, πάρε εκεί και τρίβε. Περίμενε, πρέπει να μου δείξεις, δεν είναι τόσο απλό. Κοίτα, όχι δάχτυλα, παλάμες. Παλάμες. Εδώ. Δηλαδή να πάει η τριβή σε όλο το μήκος του μακαρονιού. Να μακρύνει. Είναι αυστηρή. Είσαι αυστηρή όντως. Η Αλέκα είναι μια κυρία που δεν θέλει να κάνεις λάθη. Μήπως θες να τον παραλάβεις εσύ που είσαι? Συγγνώμη, εγώ το έχω κάνει καλό. Όχι. Τρίβε, να έχεις την αίσθηση ότι δεν είναι κολλημένο το ζυμάρι απάνω στο ξύλο. Τέλος πάντων, νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή καθηγήτρια, αλλά πρέπει να είσαι εκεί και σωστός. Σου είπα μην το σφίγγεις. Εδώ. Και αφού το καταλάβεις ότι δεν έχει κολλήσει, αυτά δεν τα σφίγγεις. Κάτσε, γιατί σε είδα τώρα τι έκανες. Είχε κολλήσει και το ξεκόλλησες. Είχε κουφτίτσα. Μα κάνει κόλπα και δεν μου τα λέει. Δεν το ζουλάς, απλά το τρίβεις. Και βλέπεις το ξυλάκι, τι αέρα έχει. Χάι. Να σου πω κάτι, εγώ θα το πουλήσω αυτό για γκουρμέ. Εντάξει. Μπορεί να είναι άσχημο. Για σαραγλί. Αυτό, για σαραγλί. Θα το κάνω σαραγλί. Σας το λέω επίσημα. Είναι η τελευταία μου προσπάθεια. Για να σε δω. Λοιπόν, αλήθεια σου λέω, έχω καταλάβει ακριβώς τι μου λες. Ναι. Και το κάνω ακριβώς. Ωραία. Το κάνω σιγά σιγά. Λεπτεπίλεπτες κινήσεις. Για δες με Για καλά. σταμάτα. Ωραία. Τώρα. Στρίψιμο. Έλα. Δεν τα κατάφερα. Αν είναι δυνατόν, γιατί είναι τόσο δύσκολο. Φαίνεται περίεργο που δεν τα καταφέρνεις. Πώς τα μαγειρεύετε αυτά? Γίνονται βραστά, Ναι. τα σερβίρουμε με καμένο λάδι, ελαιόλαδο και τυράκι κατσικίσιο. Ναι, και κατσίκα κοκκινιστή. Και κατσίκα. Είναι βέβαια, ήταν εκτινοτροφικό χωριό εδώ, έχουμε κρέας. Νομίζω ότι κατάφερα στο τέλος να φτιάξω ένα μακαρόνι χερίσιο. Λοιπόν, το έχω. Τελευταίο. Έλα. Να το! Άιντε, τώρα το κατάλαβα. Άστο καλό. Έφαγα και το χειροκρότημα από δίπλα. Κοροϊδεύανε. Όσο περίμενα να βράσουν τα μακαρόνια, παρακολουθούσα την κυρία Άννα να φτιάχνει άλλη μία σπεσιαλιτέ του χωριού. Χερίσιο φιδέ. Δεν είχαμε να τρώμε, ζυμώναμε μακαρόνια, φιδέ και βράζαμε και λιγάκι γκρατάκι και τρώαμε. Και μακαρόνια και ρύζια. Όλα χειροποίητα. Η κυρία Άννα ήταν τόσο τέλεια, ο τρόπος που έφτιαχνε το φιδέ ήταν φανταστικός. Έκανε έτσι με τα χέρια της και σιγά σιγά έβγαζε το φιδέ και τον έκοβε. Εδώ μηχανή παραγωγής φιδέ, έτσι. Όλες οι γυναίκες καθόντουσαν σε τέτοια πεζούλια. Ναι. Με το σιταρικό, το λέμε εμείς το κόσκινο, και κάνανε η μία φιδέ, η άλλη μακαρόνια. Και όποιος περνούσε, ποια είναι αυτή, τι νοήσεις εσύ. Και ήτανε σχόλιο και πέρναγε η ώρα και μόλις τα μαζεύανε, πηγαίνανε, μαγειρεύανε και ήτανε. Άρα πώς το αυτό. Ο φιδές ήταν και λίγο gossiping. Πρόσχημα. Και λίγο Ήτανε gossiping. πρόσχημα. Λοιπόν, να για δοκιμάσω. Γιατί την επόμενη φορά που θα έρθω, δεν θα μου πιάσετε απροετοίμαστο. Θα μας κάνεις εσύ τα μακαρόνια. Θα σας κάνω για άλλο το χωριό. Ωραία. Το κλείσαμε. Για πες. Αυτό είναι Δεν μαγικό. είναι. Και αρωματικό πολύ. Ναι. Με τα μπαχάρια του. Ναι. Η δαφνούλα του. Δάφνη, μπαχάρι, κανέλα. Ένα θα σου πω. Για πες. Γεια στα χέρια σου. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο Πιτιός είχα μάθει ότι υπάρχει και ένας ξυλόφουρνος που φτιάχνει ένα φανταστικό ψωμί. Τα κορίτσια με στείλανε να το βρω. Μην μπερδευτείς, μου είπανε, είναι μέσα σε ένα σπίτι. Καλημέρα. Καλημέρα! Επιστρέφω σε 40 λεπτά. Καλημέρα. Γεια σας. Τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Δεν έχω δει πιο ωραίο φούρνο στη ζωή μου.
Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Ο φούρνος πρώτα απ' όλα είναι μέσα στην αυλή σας. Βεβαίως. Όλοι παίρνουν ψωμί από εσάς. Το χωριό είχε αρκετούς φούρνους τέτοιους, οικογενειακούς. Ο μοναδικός που έμεινε στο χωριό επαγγελματικός είναι ο δικός μου. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Μπορώ να πάρω ένα ψωμάκι? Βεβαίως να πάρετε. Ποιο όσο θα μου θέλετε. δώσετε? Λοιπόν, θα πάρετε αυτό. Ορίστε. Θα το βάλουμε σε ένα χαρτάκι. Νομίζω ότι δεν θα μείνει. Ζεματάει. Κατεβαίνοντας από το Πιτιός βρέθηκα στο Βροντάδο. Σίγουρα έχετε ακούσει για αυτό το παραλιακό καπετανοχώρι που οι περισσότεροι κάτοικοι του είναι ναυτικοί. Σε ένα από τα πολλά αρχοντικά του χωριού με περίμενε ο Αντώνης για να μου μάθει να φτιάχνω κάτι που ονειρευόμουν από την αρχή του ταξιδιού. Είσαι ο ειδικός για το μασουράκι. Αυτό που θα κάνουμε σήμερα εδώ πέρα μαζί είναι μασουράκι μανταρίνι. Για Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Λοιπόν, Πούτρα αμυγδάλου. σωστά, είναι το πρώτο κομμάτι το οποίο θα προσθέσουμε. Ακριβώς στη συνέχεια πάμε να κάνουμε ανάμιξη. Με την άχνη ζάχαρη. Σωστά. Θα ανακατέψουμε καλά την άχνη μαζί με το αμύγδαλο. Συνεχίζουμε με το μανταρίνι μας. Κάτσε, αυτό δεν το έχουμε ξαναδεί. Έχουμε μία πάστα μανταρινιού, η οποία φτιάχνεται από κλιμεντίνια. Αυτό που γιέται. Αυτό όχι. Πρέπει να πάρεις δικά σου κλιμεντίνια, πρέπει να τα βράσεις, πρέπει να τα οριμάσεις, πρέπει να τα πολιτοποιήσεις και μετά να τα αποθηκεύσεις. Καταπληκτικό. Και τώρα εδώ πέρα θα ήθελα λίγο τη βοήθειά σου, παρακαλώ, με το ασπράδι για να ξεκινήσουμε να δέσουμε σιγά το σιγά. μάζιμα. Ναι, πάμε σιγά σιγά. Μικρές ποσότητες στην αρχή. Πόσο έχεις, 2-3 ασπράδια? Εκεί πέρα είμαστε περίπου στα 65 γραμμάρια στο ασπράδι μας, αλλά αυτό είναι κάτι πάντα που το βλέπουμε, γιατί εξαρτάται και από τις εξωτερικές καιρικές συνθήκες. Ρίχνω. Ναι, παρακαλώ. Δεν θέλει χέρι αυτό. Και τώρα θα πάμε χέρι, ακριβώς, παρακαλώ, συμπλήρωσέ το. Να σου πω, θα το κάνω εγώ. Ωραία. Αυτή η διαδικασία μου αρέσει. Χαίρομαι. Το κάνω καλά. Πολύ Ή καλά. θέλει τρίψιμο και με τα δύο? Όχι, όχι. Έτσι ακριβώς όπως είσαι, με το που δούμε και ομογενοποίηση είμαστε έτοιμοι. Βλέπουμε το χρώμα σιγά σιγά. Για πες. Πολύ ωραία. Οπότε είναι έτοιμο. Να δοκιμάσω. Ναι, βεβαίως. Σε γεμίζει, σου αρέσει? Εντάξει, επειδή είναι το μισό αμύγδαλο, είναι και το μόνο γλυκό που τρως χωρίς τύψεις. Έτσι. Γιατί έχει τον ξηρό καρπό. Εντάξει, έχει ζάχαρη. Έχει ζάχαρη άχνη βέβαια μέσα, σωστά. Μαγικό. Πάμε. Πάμε. Οπότε τώρα από εδώ και πέρα Ναι. θα πάρουμε ένα κομματάκι και θα ξεκινήσουμε. Το πιο χαρακτηριστικό γλυκό της Χίου. Ρολάκια από φύλλο κρούστας, γεμιστά με αμύγδαλο και μανταρίνι και πασπαλισμένα με ζάχαρη άχνη. Δηλαδή, μασουράκια. Φαίνονται πεντανόστιμα. Θα δοκιμάσω. Ποιο θα πάρει, να σου πω, Εγώ λέω να πάρω έχω αυτό. δει αυτό. Και εγώ λέω να Το πάρω λέω αυτό. γιατί είναι πάρα πολύ τραγανό. Θα κάνουμε μαζί το κρακ. Όχι, για να ακούσεις ένα. Θα σας αποδείξω ότι είμαι καλύτερο στο δάγκωμα από σένα, άσχετα που είναι το τοπικό σας γλυκό. Ναι, είσαι πολύ καλύτερος, η αλήθεια είναι. Σου βγάζει όλη τη γεύση από το μανταρίνι. Και όσο δοκιμάζεις, σου έρχεται πίσω η γεύση. Δηλαδή το μανταρίνι είναι το τελευταίο που γεύεσαι στην ουσία από εκεί πέρα. Και θα κλείσω με τον ήχο της τελευταίας μου μπουκιάς. Σε περίπτωση που έρθετε στοιχείο και πάρετε το αυτοκίνητο και αρχίσετε να τριγυρνάτε το νησί, κάποια στιγμή θα είναι σαν να έχει ανοίξει μια τρύπα στον χάρτη και να έχετε βρεθεί στην Τοσκάνη. Βρίσκεστε στον Γκάμπο. Οι Γενοβέζοι ήρθαν στη Χίο το 15ο αιώνα. Έτσι φτιάξαν τις βίλες τους στον Γκάμπο.
Για να καλοποιήσουν τους κήπους τους, φέραν τα εσπεριδοειδή δέντρα από την Ιταλία. Και έτσι ξεκίνησε η καλλιέργεια όλων των εσπεριδοειδών στοιχείων. Χαίρετε. Καλώς τον Άγιο. Τι λέει? Τι κάνουμε? Καλά, εσύ. Καλώς ήρθες. Πώς είστε? Καλά, εσύ. Σας πέτυχα πάνω στο γλυκάκι. στο φλάν. Τι είναι αυτό, κρέμ καραμελέ? Περίπου κρέμα καραμελέ. Κρέμ καραμελέ. Κάτσε. Αλλά είστε τυχεροί άνθρωποι. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Το ξέρετε? Ναι, το έχουμε καταλάβει. Ωραία. Σας το λέμε γιατί εγώ το έχω ζηλέψει. Νομίζω ότι βρίσκεσαι στη Τοσκάνη. Ναι, πράγματι είναι επηρεασμένη περιοχή από τους Ιταλούς, γιατί οι Γενοβέζοι αρχικά ήρθαν εδώ και έκαναν την αρχική χωροταξία του χώρου και στη συνέχεια πέρασε ελληνικά χέρια πλουσίων εμπόρων και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα εδώ. Εδώ πέρα μιλάμε για μια οικία. Ναι. Αλλά από πίσω έγινε... Είναι η βοηθητική χώρη, έχει κάποια στοιχεία που θα τα βρούμε σε όλα τα χτήματα του κάμπου. Δηλαδή την καλή αυλή, το μάγκανο, τη στέρνα, τα υποστατικά, το αρχοντικό και το χτήμα. Αυτά είναι 5 στοιχεία που θα τα δούμε σε όλα τα χτήματα του κάμπου. Διαφορετικά βέβαια μεταξύ τους, αλλά θα τα δούμε παντού. Και κυρίως η ιδιωτικότητα, η ισοστρέφεια των χτημάτων, αυτή με τους τοίχους ας πούμε, που τα περιβάλλει. Να σου βάλουμε ένα γλυκάκι. Η αλήθεια. Να δοκιμάσεις. Ποιος το έφτιαξε? Εγώ το έφτιαξα. Τι είναι, για πες μου. Λοιπόν, είναι μία κρέμα καραμελέ. Α, δεν τη λυπάσαι. Όχι βέβαια, για σένα. Γενναιόδωρο κομμάτι. Ο πραγματικός λόγος που είχα φτάσει ως εκεί ήταν για να δοκιμάσω τις δημιουργίες της Κλέρης. Ήξερα ότι φτιάχνει τα πιο εμπνευσμένα γλυκά με εσπεριδοειδή σε όλο τον κάμπο. Καταπληκτικό, πάρα πολύ ωραίο. Με άριστα το 10. Δεν είμαι τσιγκούνης, θα του δώσω 10. Τα πορτοκάλια και τα μανταρίνια στοιχείο ήταν τόσο πολύτιμα που τα τύλιγαν ένα-ένα σε ριζόχαρτο και τα πουλούσαν στο εξωτερικό. Πολύ έτσι διάσημο εσπεριδοειδές πτυχίο είναι το μανταρίνι. Ναι. Το χιώτικο μανταρίνι. Φαντάζομαι ότι αυτό επικρατεί περισσότερο στον κάμπο, έτσι δεν είναι? Όχι, το πορτοκάλι είναι περισσότερο, παρότι δεν το ξέρει ο κόσμος, γιατί κάνανε φοβερές εξαγωγές. Αλλά το μανταρίνι, επειδή δεν μπορεί να ταξιδέψει μακριά, είχαμε πιο λίγα δέντρα για την Ελλάδα, ας πούμε. Και... Έχει περισχύσει το χιώτικο μανταρίνι. Ναι, σαν ονομασία. Σε όλο τον κόσμο, ναι. Να κάνω μία ερώτηση. Εγώ τώρα φαντάζομαι τον εαυτό μου να ζω σε αυτό το σπίτι. Άμα έμενα εδώ, θέλω να μου πείτε πώς θα ήταν η μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εγώ σε προσωπικό επίπεδο εργάζομαι με αυτά μαζί με τους καρπούς δηλαδή. Γιατί φτιάχνουμε μαρμελάδες, γλυκά του κουταλιού, υποβρύχια, οπότε είμαστε ένα, μυρωδιές, μανταρίνια, καρπί, όλα. Το καφεδάκι σου το πρωί. Το πρωί μαζί με τις μαρμελάδες. Εδώ ή κάτω το πίνεις? Κάτω. Είστε τυχεροί άνθρωποι. Ναι, τυχεροί. Και το πιστεύω, είστε πάρα πολύ τυχεροί. Απλά ίσως και να μην το καταλαβαίνετε. Όταν σταθείς λιγάκι και κοιτάξεις γύρω σου. Ή άμα κατέβεις στην Αθήνα και γυρίσεις. Ή αν κατέβεις στην Αθήνα και γυρίσεις, ναι. Το αλλάζετε αυτό το μέρος? Όχι, για να είμαι ειλικρινής. Γιατί όλο αυτό το πράσινο είναι σίγουρα αναντικατάστατο. Δηλαδή δεν το άλλαζα σε καμία περίπτωση. Η πανέμορφη Χίος μπορεί να βρίσκεται αρκετά μακριά από την Αθήνα και λίγα χιλιόμετρα μακριά από τις τουρκικές ακτές, αλλά δεν είναι καθόλου απομονωμένη. Το νησί έχει ζωή όλο το χρόνο χωρίς να βασίζεται καθόλου στον τουρισμό. Η Νότια Χίος είναι μια μοναδική γαστρονομική περίπτωση. Πρόκειται για το μοναδικό μέρος παγκοσμίως όπου το δάκρυ του σκήνου πίζει και δημιουργεί την πολύτιμη μαστίχα. Γι' αυτό και τα 24 μαστιχοχώρια της περιοχής ήταν οχυρωμένοι οικισμοί που έβαζαν στο μάτι όλοι οι πειρατές του Αιγαίου. Στη Βέσα, ο Γιάννης με είχε καλέσει για ένα πολύ παραδοσιακό χιώτικο τρατάρισμα. Γεια σου ρε Γιάννη. Τι γίνεται, καλώς τον. Όλα καλά. Με ζεδάκι. Να πιούμε μια σούμα. Να πιούμε. Κάτσε. Τι ωραίο χωριό που είναι εδώ. Καστροχώρι με την πλατεία του. Σ' αρέσει? Είναι καταπληκτικό. Εδώ Καλώς πέρα μπορείς ήρθες. να περάσεις 3-4 ώρες απλά να κάθεσαι και να πίνεις τη σούμα σου, σωστά? Χωρίς σούμα δεν γίνεται τίποτα. Η σούμα είναι κάτι σαν το τσίπουρο, μόνο που φτιάχνεται με απόσταξη σίκων. Ήπιαμε μόνο ένα ποτηράκι και τον ξεσήκωσα να μην ξαναγύσει στο χωριό.
Και όλα τα κτίρια είναι πέτρινα εδώ, Όλα, η πέτρα και μάλιστα η ντόπια πέτρα, για λόγους παραλλαγής και απόκρυψης, είναι το βασικό στοιχείο της αρχιτεκτονικής του οικισμού. Δεν νομίζω δηλαδή να βρεις κάποιο σπίτι που να μην είναι πέτρινο. Εδώ βλέπουμε την κεντρική είσοδο του παλιού οικισμού, δηλαδή το τείχος που εκτείνεται δεξιά από την πόρτα και αριστερά από την πόρτα ήταν το τείχος του παλιού οικισμού. Σε περίπτωση εισβολής, σε περίπτωση που γινόταν εισβολή ήταν ως επιτοπλίστων για την κλοπή μαστίχας από πειρατές κλπ. Όλοι κλεινόντουσαν μέσα στον παλιό οικισμό, έκλεινε εδώ μια σιδερένια πόρτα προκειμένου να αποφεύγεται η πρόσβαση. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν και αυτά από πάνω για να φεύγουν. Αυτές οι καμάρες δημιουργούσαν δρόμους πάνω από δρόμους προκειμένου να μπορούν οι ντόπιοι να διαφεύγουν από διάφορους εισβολείς. Είναι πολύ πολύτιμη μαστίχα. Γιατί με μία σακουλίτσα παίρνεις κάτι που έχει πάρα πολύ αξία, έτσι δεν είναι? Δεν είναι μόνο η αξία, είναι το ότι είναι ένα μονοπωλιακό προϊόν παγκοσμίως. Αυτό αν αναλογιστείς νομίζω τα εξηγεί όλα. Έτσι δεν είναι? Φαντάσου λοιπόν ότι μόνο στο νότιο τμήμα της Χίου, δηλαδή ένα νησί της Ελλάδας, παράγει όλη την ποσότητα που εξάγεται σε όλο τον κόσμο. Θα τα δούμε αυτά και στην πορεία. Φτάσαμε στον τόπο του εγκλήματος. Εδώ το συνεργείο, επί το έργο. Καλώς τον Άκη. Τι κάνετε? Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Πώς είστε? Εδώ. Ωραία. Να φανταστώ Η είναι... Ελένη, η αδερφή μου. Ο μπαμπάς. Ο πατέρας μου, ο Αντώνης. Τι κάνετε? Μια χαρά εσείς. Και εξάδερφός μου, Κώστας. Χάρηκα πολύ. Δεν είχα ιδέα το πόσο δύσκολη διαδικασία είναι. Με πάει στο χωράφι και λέω εντάξει, μωρέ τι είναι, θα έχει πέσει κάτω η μαστίχα, τη μαζεύουνε, την πάνε, την καθαρίζουνε και τελείωσε. Αυτό ήταν. Λοιπόν, να σας πω τι ξέρω για τη μαστίχα, να μου πείτε που κάνω λάθος. Ωραία. Έχω ακούσει πως η μαστίχα είναι σαν το πεύκο. Δηλαδή δακρύζει, αλλά αντί για ρετσίνη βγάζει τη μαστίχα. Η ρετσίνη βάζει ένα κουτάκι από ό,τι ήξερα παλιά. Οι ρετσινάδες που ερχόνταν εδώ και βάζαν στους πεύκους ένα κουτάκι και κάνανε με το σκεπάρνι ένα τραυματισμό και πηγαίναν σε πόσες μέρες, παίρναν το κουτάκι και φεύγανε. Καμία σχέση δεν έχει η ρετσίνη με τη μαστίχη. Η μαστίχη έχει κλάδεμα, έχει λίπασμα, έχει σκάψιμο, έχει ξύσιμο, έχει πάρα πολλή δουλειά. Και πολύ λιγότερη ποσότητα. Εννοείται και μπορεί να βρέξει να το χάσεις κιόλας. Κάθε δέντρο πόσα κιλά μαστίχα μπορεί να βγάλει? Χοντρικά περίπου γύρω στα 200 με 220 γραμμάρια. Ένα καλό παραγωγικό. Α, ούτε κιλό δηλαδή. Δηλαδή για να πάρεις ένα κιλό θες 4-5 δέντρα. Κάπου εκεί, ναι. Το κάθε δέντρο θέλει χρόνο. Θέλει κόπο, θέλει μέση, θέλει γόνατα. Και άμα έχετε μαζέψει αιγαίες και θεωρείτε ότι είναι μια δύσκολη διαδικασία, πηγαίνετε στα μαστιχόδεντρα να δείτε πραγματικά τι σημαίνει δυσκολία. Πόση ώρα περίπου χρειάζεται για να καθαρίσετε ένα δέντρο από τη μαστίχα? Πρέπει να ξεκινήσεις από πάνω ψηλά και να κατεβάζεις όλο το μαστίχι από πάνω, όλα τα κουκουδάκια, οπότε ένα-ένα πρέπει να το κατεβάσεις κάτω και θέλει χρόνο. Και τι εργαλεία χρειάζεσαι? Χρειάζεσαι αυτό εδώ. Τι είναι αυτό? Είναι μια κατασκευή. Α, Και με αυτό ρίχνεις το μαστί. Μπούρτσα, αλλά... Και με αυτό ρίχνεις το μαστί. Α, και απλά ξύνεις. Ναι, και προσέχεις να μην φεύγει και να μην έξω φεύγει και φλοιός. το χώμα, να είναι στο ασπρόχωμα, που βοηθάει ώστε να μην κολλάνε πάνω στη μαστίχα χώματα, πέτρες, φύλλα. Και με τι χαράσεις το δέντρο, με μαχαίρι? Με το Εκεί, έλα να σου δείξω. Το κεντητήρι. Αυτό είναι το παραδοσιακό κεντητήρι. Α, και πώς το χαράσεις το δέντρο? Λοιπόν, το πιάνεις και το πληγώνεις. Α, αυτό. Του κάνεις το μη, Το μη. Κατά διασύματα, όχι κοντά-κοντά. Και αρχίζει κατευθείαν να βγάζει. Αυτό, αναλόγως στο καιρό, όσο είναι ο καιρός, έχει υγρασία. Δεν το πιστεύω. Έκανες μία τρύπα και έχει γεύση μαστίχα μέσα, Ναι. Πω. Δεν το πληγώνεις έτσι, σαν βίδα να το βιδώνεις. Απλώς το πήγεις εδώ και το λοστεύεις για να μην βρεις το μέσα. Βλέπεις. Κατάλαβα. Μόνο το φλοιό. Μόνο το φλοιό. Και τα αρχίζει υπόλοιπα να αυτά είναι... Και αρχίζουν να πέφτουν τα δάκρυα Ναι, τα δάκρυα κάτω στο λευκό το χώμα. Και μετά από το μάζεμα.
Και μετά το μάζεμα, κοσκίνισμα, το κοσκινίζεις για να μην παίρνει το χώμα μέσα στο σπίτι εκεί. σου. Μπράβο, αυτό. Για να δω. Α, τώρα το κουσκινίζεις. Ναι. Πετώ όμως ένα μεγάλο χαλίκι για να μην κουβαλέσω στην αποθήκη όλα τα χαλίκια. Όσο πιο λίγο σκουπίδι πάω, τόσο πιο καλό είναι. Μπράβο. Καλά, είστε χρυσορύχοι κανονικά, έτσι. Κάπως έτσι κάνουν στα ντοκιμαντέρ και χρυσορύχοι. Αν νομίζετε ότι η επεξεργασία της μαστίχας τελείωσε εδώ, γελιέστε. Πάμε στην αποθήκη, παίρνουμε τα έτοιμα και φύγαμε για ένωση μαστιχοπαραγών. Εντάξει. Οκ. Ο Γιάννης μου εξήγησε ότι μετά το χωράφι την καθαρίζουν με το χέρι μία-μία, την κοσκινίζουν ξανά και όταν μαζευτεί μια μεγάλη ποσότητα την παραδίδουν στο εργοστάσιο της Ένωσης. Εντάξει, ανοίγεις το κάθε κυβότιο και μυρίζει μαστίχα, ρε φίλε. Αυτό το πράγμα είναι μαγικό. Δεν περίμενα να γίνεται έτσι. Και εκεί πέρα που νομίζεις ότι η σκληρή δουλειά πάνω στη μαστίχα έχει τελειώσει στα χωράφια, έρχεται η ώρα του εργοστασίου. Εκεί πέρα υπάρχει μια τεράστια διαδικασία που ξεκινάει με τη διαλογή. Όλοι οι μαστιχοπαραγωγοί της Χίου είναι υποχρεωμένοι να πουλάνε την παραγωγή τους μόνο εδώ, στην Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χίου. Και κάπως έτσι, αυτό το μικρό ταπεινό δάκρυ του σκήνου μετατρέπεται σε ένα μονοπωλιακό βιομηχανικό προϊόν που εμπορεύεται σε όλο τον κόσμο, ένας από τους πιο δυνατούς συνεταιρισμούς της χώρας. Στο εργοστάσιο μαστίχας φαντάζομαι ότι φαντάζεστε πως φτιάχνουν μόνο μαστίχα. Χαχά! Γελιέστε! Στο εργοστάσιο αυτό φτιάχνουν τα πάντα. Δεν ξέρω άμα έχετε δει ποτέ πως φτιάχνονται οι τσίχλες. Όλα ξεκινάνε από ένα γιγάντιο ζυμάρι που ουσιαστικά μπαίνει σε μία μηχανή και χωρίζεται σε μικρότερα ζυμάρια. Αυτά τα ζυμάρια μπαίνουν σε καλούπια και κόβονται σε μικρά κομμάτια. Οι τσίχλες ψύχονται, κουφετοποιούνται και στη συνέχεια συσκευάζονται. Επέστρεψα στην Νότια Χίου γιατί με είχαν καλέσει για μεσημεριανό φαγητό σε ένα από τα πιο φημισμένα μαστιχοχώρια, το Πυργή. Το Πυργή είναι ένα χωριό που άμα πας μια φορά δεν πρόκειται να το ξεχάσεις ποτέ. Γιατί όλα τα σπίτια είναι σκαλισμένα με συγκεκριμένο τρόπο. Οπότε άρχισα να κυκλοφορώ στο χωριό, ήξερα ότι με περιμένουν, αλλά δεν έβλεπα πουθενά άνθρωπο. Άνθρωπο δεν έχει. Υποτίθεται με περιμένουν κιόλας. Πήγαινα από τον ασθενό τίποτα, πήγαινα από το άλλο ασθενό τίποτα, ώσπου πήγα στο στενό που έπρεπε. Εδώ είμαστε. Γεια σας! Γεια σας! Γεια σου, Άκη μου. Τι κάνετε? Καλά εσείς. Καθίσετε να δοκιμάσετε το φαγητό που φτιάξα. Και να το Street Food Πυργή Festival. Κάθε σπίτι είχε το δικό του περίπτερο. Πρώτη στάση, μελιτζάνες με χόνδρο. Ήταν έτοιμο, με περίμενε. Ναι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι με κρεμμυδάκι, έβαλα μέσα μελιτζάνα και χόντρο. Χόντρο? Το είναι από σιτάρι και το αλέθου. Σαν πληγούρι. Ναι, πληγούρι είναι. Για δοκιμάστε. 2 πυρουνιά έβαλες, Ναι. θα φας και εσύ? Θα φάω, Δεν θα πάω μόνος μου. θα φάω κι εγώ, είναι ωραίο. Πόσο μ' αρέσει η μελιτζάνα. Και αυτό το φαγητό είναι απλό. Φάε το όλο, είναι ωραίο. Παιδιά, η απλότητα είναι το μυστικό για να φτιάξεις νόστιμα φαγητά. Λίγο πληγούρι, λίγο μελιτζάνα, λίγη ντοματούλα, βουαλά. Είναι Εσύ ωραία. από εδώ. Ναι. Εγώ σε παρακολουθώ στο συνέχεια. Κάνεις καμία Μα συνταγή είσαι μου? πιο όμορφος είσαι τώρα. Ναι, βέβαια. Μην μου λες τέτοια τώρα γιατί ντρέπομαι. Φάε το που είναι ωραίο. Θα το φάω, τι να κάνω. Α, μπράβο, γεια μου. Δεύτερη στάση, φρύσα, παπούδια και βόλι. Μετάφραση. Φρύσα είναι η ρέγγα, παπούδια είναι τα βασόλια και η βόλι είναι κάτι σαν γιουβαρλάκια με λεμονάτο χοιρινό. Δεν ήξερα καμία από τις 3 συνταγές. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Αμάν.
Θα σας βοηθήσω. Πού πας, θέλουμε επεξήγηση. Τι είναι αυτά? Έχουμε τους βόλους, το παραδοσιακό. Βόλους. Βόλους. Με ωμέγα. Ωραία. Ναι, το κάνουμε κάθε χρόνο την Κυριακή του Ασώτου. Και η ρεγκοσαλάτα και τα παπούδια. Παπούδια, ρεγκοσαλάτα ναι, ναι. και βόλους. Το κρέας εδώ πέρα τι είναι? Είναι χοιρινό. Α, χοιρινό κρεατάκι. Το βράζεις αυτό. Το βράζεις και με το ζουμάκι τους φτιάχνεις τους βόλους με το πνιγούρι και λίγο αλευράκι. Σαν γιουβαρλάκια. Σαν γιουβαρλάκια είναι, ναι, ναι, ναι. Με πληγούρι. Ναι, ναι. Λεμονάτο. Λεμονάτο και ριγανάτο. Πω πεντανόστιμο. Έλα, εντάξει, μη φας άλλο. Έχουμε και συνέχεια. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Καλά, στην επόμενη δοκιμάσεις στάση. και τα επόμενα, ναι. Στην τρίτη στάση η κυρία Μαρία τηγάνιζε ξεροντούματα και μοσχομύριζε όλη η γειτονιά. Έφτιαχνε δηλαδή λουκουμαδάκια με αποξηραμένες μελιτζάνες και ντοματάκια πυργούσικα. Τα ντοματάκια στο πυργί έχουν μία ιδιότητα. Είναι άνυδρα. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι κάθε σπίτι στο πυργί έχει κρεμασμένα ντοματίνια απ' έξω. Γιατί? Γιατί δεν χαλάνε. 6 μήνες τα έχουν κρεμασμένα απ' έξω και μπορούν να τα παίρνουν κανονικά και να τρώνε. Το έχετε ξαναδεί? Εγώ δεν το έχω ξαναδεί. Πυρουνάκι να έχει. Ποιο πυρούνι εδώ πέρα? Με τα χέρια. Αυτά τα φτιάχνουμε για το χειμώνα. Είναι ντοματάκια φρέσκα και τα κάνουμε ξερά και τα τηγανίζουμε το χειμώνα. Και εδώ πέρα η μελιτζανούλα? Η μελιτζανούλα και αυτή το ίδιο. Είναι και αυτή αποξηραμένη και την τηγανίζουμε. Ωραία. Αυτά είναι τα χωριάτικα. Όχι, ευχαριστώ. Α, είναι για μένα όλο. Α, έτσι να πάει. το πάτε όλο και αν θέλετε το παίρνετε και μαζί σας. Κύριε Μαρία, γεια σας. Καλό να πάτε. Και σε αυτό το ταξίδι οι ντόπιοι άνοιξαν με αγάπη τις πόρτες τους. Με καλωσόρισαν στα σπίτια τους και μου έμαθαν τις πιο ιδιαίτερες γαστρονομικές συνήθειες αυτού του τόπου. Όλους εσάς που μοιράζεστε μαζί μου τις αγαπημένες σας συνταγές, σας αγαπώ λίγο παραπάνω και σας ευχαριστώ. Χωρίς εσάς, το Άκης Φουτούρ δεν θα ήταν το ίδιο.